Τώρα, δεύτερη φορά μετά. Απευθύνομαι πάλι στις δύο νεότερες, θα το συγχωρέσω. Καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ποιος και πόσο είστε επηρεασμένες από αυτά που έχετε διαβάσει. Είναι πολλά, λίγα, καθόλου, ίσως. Δεν είναι στην πρώτη, εδώ είναι την άλλη. Έπρεπε να σηκωθώ εγώ, για να μου δώσω. Δηλαδή. Εγώ γενικά δεν έχω διαβάσει πολλά, πολλά πράγματα. Έχω διαβάσει, έχω περάσει φάσεις, ας πούμε, πηγαίνω με την ηλικία. Δηλαδή, όταν κάνουμε τα αργιωτάκια στο σχολείο, διάβαζα τα αργιωτάκια. Όταν κάνουμε τα αργιωτάκια, επίση διάβαζα πολύ δουλειά την κουάσα τα ειδήλια. Κατά καιρού διάβαζα επηρεασμένη από κουβέντες καθηγητών, γενικά θεωρητική κατεύθυνση, πλάνα πλάνα αυτά. Και έχω δει τον εαυτό μου να επηρεάζεται πάρα πολύ. Ας πούμε, όταν διάβαζα Βρετάκο, έγραφα και εγώ πιο έτσι βρετακικά πράγματα. Όταν διάβαζα κορυφαία, έγραφα και πιο πραγματικά. Μετά νομίζω σταμάτησα τόσο πολύ να διαβάζω και έγραφα λίγο πιο συγκεκριμένα. Αλλά νομίζω ότι πάλι, αν αρχίσω πολύ να διαβάζω κάποιο είδος, θα επηρεαστώ. Δεν ξέρω μετά πώς διαμορφώνεται το πολύ προσωπικό είδος του καθενός. Δηλαδή αυτό είναι και απορία από εγώ. Πώς διαμορφώνεται μια πολύ προσωπική μίση. Θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Μουλάνια. Να τη ρωτήσω πώς έφτασε σε αυτό το λέει την κυρία Μουλάνια. Και εγώ δεν έχω διαβάσει πάρα πολλά πράγματα. Και εγώ με κολλήματα κατά τη με κάποιου συγκεκριμένου συμβασίε, α πούμε, νομίζω δεν έχω πειραστεί γενικά. Μέχρι που ανακάλυψα τον Λιβαδίτη, κόλλησα και νομίζω ότι και από αυτό επηρεάστηκα. Νομίζω. Και από φίλους επηρεάζομαι, νομίζω. Δηλαδή, άμα διαβάσω κάτι από τη χαρά, μετά θα μπορώ να γράψω τη χαρά. Λίγο. Άμα διαβάσω τη Μαρία, θα βγω στην πρώτη φορά που διαβάσανε, θα γράψω λίγο σαν αυτού. Επηρεαζόμαστε μεταξύ μα, νομίζω περισσότερο. Επειδή διαβάζουμε τον άλλο πολλέ φορέ και όλα αυτά. Αλλά νομίζω επηρεάζομαι περισσότερο από πράγματα που δεν μου αρέσουν. Δηλαδή, αυτό δεν μου αρέσει, αλλά δεν θα το κάνω. Κάπως έτσι. Και μία ερώτηση, δεν χρειάζεται μικρόφωνο. Μία ερώτηση σε όλους όσοι, αν όποιος θέλει να απαντάει, σε όσους ακούστηκαν τα βήματα. Γράφουμε με το περίσσευμα ή με αυτό που μας λείπει. Μία λέξη, τι είστε έγινε. Τρία λέξη. Τρία λέξη. Καλέ, άλλο ρωτάω. Περίσσευμα ή στέρημα, τέλος. Ένα τα δύο. Για μένα είναι στέρημα. Σταματήσετε, δεν μπορεί. Να ακούσουμε και την κυρία Ματζιού, να έχουμε στην άλλη γωνία. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε, που ακούσατε. Και εγώ μόνο εγώ ότι δεν έχω διαβάσει πολλές φορές δημόσια ποιήματά μου. Και σήμερα απλά ήθελα να ακούσω πώς ακούγονται. Σας ευχαριστώ πολύ. Η ποιήση είναι ένας μοναχικός δρόμος, αλλά πολλές φορές οι ψυχές των ανθρώπων συναντιούνται πάνω σε αυτές τις μοναχικές γραμμές και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στέρημα, απάντησε και η χαρά. Στέρημα, στέρημα. Είσαι large. Εντάξει, και το καταλάβαμε. Και να ρωτήσουμε και τον τελευταίο, που είναι σε άλλο δωμάτιο.